Είμαι η μελλοντολόγος κυρία Εριέτα, γνωστή και από άλλες προβλέψεις που έχω κάνει παγκοσμίως και έχουν βγει όλες. Αυτή τη δόση έχω να σας πω, συγγνώμη για τη φωνή μου αλλά ξανακρύωσα. Αυτή τη δόση έχω να σας πω ότι δεν είναι και πολύ καλά τα πράγματα. Σε ποιο τομέα? Μου δώσανε 2 προφητείες οι αρχάγγελοι, για την ακρίβεια ο Αρχάγγελος Μιχαήλ. Η πρώτη προφητεία είναι όσοι είναι παραπληγικοί. Τι εννοώ? Εννοώ όσοι είναι παράλυτοι ή σε χέρια ή σε πόδια ή δεν μπορούν να περπατήσουν, να μην δεχτούν να κάνουν, θα βρεθεί καινούρια πώς να το πω, μια καινούρια συσκευή που θα χρειαστεί να τη βάλουν μέσα στο σώμα τους για να μπορέσουν να ξαναπερπατήσουν ή να κινήσουν χέρια ή πόδια. Να μην το δεχτούν αυτό, γιατί είναι στο είδος το ρομπότ. Μην δεχτούν να βάλουν ρομπότ μέσα στο σώμα τους για να μπορέσουν ή να περπατήσουν ή να ξαναδούνε ή οτιδήποτε. Για μένα ναι, αν θέλετε τη γνώμη μου, απευθυνθείτε στο Θεό και στην Παναγία. Είναι η μόνη που μπορεί να αποκαταστήσει και να ξαναπερπατήσετε, άλλωστε είναι γνωστά τα θαύματα όλων των Αγίων μας και του Θεού και της Παναγίας, οπότε δεν χρειάζομαστε κανένα ρομπότ ηλεκτρικό να είναι μέσα στο σώμα μας, γιατί αυτό εδώ πέρα, θέλετε να το πιστέψετε, θέλετε να μην το πιστεύετε, είναι το θέμα ότι θα έχετε πιο πολύ πρόσβαση, όχι εσείς, αυτοί θα έχουν πιο πολύ πρόσβαση ώστε να τελειώσουν πιο γρήγορα τη ζωή σας. Γιατί όλα είναι στο ηλεκτρικό τώρα. Τι εννοώ? Ανά πάσα στιγμή μπορούν να αφαιρέσουν τη ζωή σας. Γι' αυτό αποφύγετε αυτή την εφεύρεση που θα πάνε να κάνουν. Αποφύγετε την. Προσπαθήστε με πίστη. Το ξαναλέω, με πίστη. Χωρίς πίστη δεν κάνουμε τίποτε. Άλλωστε ο Θεός στο Ευαγγέλιο του το είπε. Συγγνώμη. Με πίστη μπορείς να μετακινήσεις βουνά. Πιστέψτε στο Θεό και στην Παναγία. Εμένα ξέρεις πόσες φορές με γλιτώσανε από το θάνατο και συνεχίζουνε. Πραγματικά συνεχίζουνε να με γλιτώνουνε. Ορίστε, πόσο καιρό είμαι άρρωστη, εγώ δεν μπαίνω φάρμακα με αυτό εδώ το κρυολόγημα που έχω. Καλά, γενικά και με τη βροχοπνευμονία που μου είχε κάνει και με 40 πυρετό δεν έπαιρνα φάρμακα. Ήμουνα στην εκκλησία κάθε μέρα, επί 3-4 μέρες κράτησε ο πυρετός μου και με αποδείξεις παρακαλώ. Ξέρανε, γιατί με μετρούσε η εγγονή μου. Γιαγιά λέει, πού θα πας, έχεις 39,5. Και λέω όχι, με κρατάει η Παναγία και πήγαινα στην εκκλησία. Αυτό το συνιστώ και σε εσάς. Ζητήστε τη βοήθειά τους. Δεν θα χάσετε, πραγματικά πιστέψτε με, δεν θα χάσετε. Είναι οι μόνοι που μπορούν να σας βοηθήσουν. Όταν λέω μπορούν να σας βοηθήσουν, εννοώ στα πάντα. Όταν λέω στα πάντα. Δεν υπάρχει τίποτε που δεν μπορούν να κάνουν. Άλλωστε είναι ο Θεός μας είναι ο μόνος που έφτιαξε την πλάση. Έφτιαξε τον άνθρωπο. Έφτιαξε τα πάντα. Ήρθε εδώ πέρα για να πάρει τις αμαρτίες μας. Ήρθε εδώ πέρα, σταυρώθηκε και αναστήθηκε. Και όχι μόνο αναστήθηκε ο ίδιος, αλλά ανέστησε και άλλους. Έχει θεραπεύσει τυφλούς, παράλυτους, ένα σωρό. Γιατί είναι τόσο δύσκολο να τον εμπιστευτείτε? Δεν μπορούσα να το καταλάβω αυτό. Ειλικρινά δεν μπορούσα να το καταλάβω, γιατί είναι δύσκολο να εμπιστευτείτε το Θεό. Με το που ξυπνάς, αρχίνησε, Κύριε Ιησού Χριστέ, λέει σώμ, κάνε το σταυρό σου πριν βγεις από το σπίτι και προχώρα. Αυτό το λένε οι Άγιοι Πατέρες, εγώ δεν το λέω. Γιατί εγώ δεν ξέρω και εκείνοι ξέρουν καλύτερα από μένα. Ναι. Εγώ το μόνο που ξέρω είναι ότι τα θαύματα του Θεού και της Παναγίας είναι αμέτρητα σε μένα, ναι,
στα εγγόνια μου, στα παιδιά μου, αλλά και σε φίλους που ό,τι τους είπα το ακούσανε. Και δεν λέω ψέματα. Τώρα αν εσείς θέλετε να εθελοτυφλείτε, αυτό είναι άλλη υπόθεση. Η δεύτερη προφητεία είναι, και αυτή δεν είναι καθόλου καλή για την Ελλάδα. Λοιπόν, η δεύτερη προφητεία είναι η προδοσία. Το είχα ξαναπεί πριν χρόνια, πριν 3-4 χρόνια, πριν γίνει ο πόλεμος Ρωσίας-Ουκρανίας, μου ξαναείπε ο Αρχάγγελος Μιχαήλ. Υπάρχει προδοσία από τους Ορθόδοξους παπάδες, υπάρχει προδοσία και από την ηγεσία του Πρωθυπουργού. Και αυτή η προδοσία έχει φτάσει. Τι εννοώ? Εννοώ ότι, και θα τα μάθετε αυτά. Άλλωστε εγώ βγαίνω και σας τα λέω και βλέπετε μπροστά σας όλα αυτά που γίνονται. Έχω γραμμένα πότε είπα για τον πόλεμο και ότι έχει βγει. Έχω πει για ένα σωρό και έχουν βγει όλα. Και μην νομίζετε ότι δεν είναι και η σειρά της Αμερικής να εξαφανιστεί από προσώπου γης. Έχουν κάνει πάρα πολλά εις βάρος των ανθρώπων. Δεν είναι εύκολο πράγμα. Πάνε να διαφεντέψουν σε όλο τον κόσμο. Αλλά δεν φταίνε αυτοί. Φταίμε εμείς. Εμείς που αφήνουμε τον κάθε Μητσοτάκη και τον κάθε ένανε να μας κυβερνάει όπως θέλουν αυτοί. Προσέξτε, σας το ξαναλέω. Υπάρχει προδοσία του κράτους. Θα δοθούν έγγραφα. Όταν λέω θα δοθούν έγγραφα στρατιωτικής βάσης στον Πάπα. Θέλετε να το πιστέψετε, πιστέψτε το. Δεν θέλετε, αυτό αφορά εσάς. Σας το ξαναείπα, είναι δύσκολες οι ώρες της Ελλάδος. Δεν επεξεγέλασε. Άλλωστε περιμένουμε παγκοσμίως σεισμούς και όχι ότι η Ελλάδα θα καλοπεράσει. Δεν θα καλοπεράσει η Ελλάδα. Και η Ελλάδα έχει τους σεισμούς της. Και αυτή τη δόση θα έχουμε πολλούς θανάτους. Και μακάρι να μας βοηθήσει η Παναγία, που πάντοτε μας βοηθάει, μεγάλο το όνομά της και δοξασμένο. Αν δεν είχαμε αυτή θα είχε αφανιστεί όλη η Αττική. Δεν θα υπήρχε στην Αθήνα ούτε ένα σπίτι όρθιο. Πραγματικά δεν θα υπήρχε. Αλλά εγώ πραγματικά ελπίζω. Πάντοτε ελπίζω στο Θεό μου και στην Παναγία μου. Είναι οι μόνοι που μπορούν να μας βοηθήσουν. Το θέμα είναι να αρχίσετε να πιστεύετε. Δεν είναι εύκολα τα πράγματα για την Ελλάδα και για τις ψυχές μας. Βάζω και τις δικές μας ψυχές, γιατί και εγώ δεν είμαι τόσο αθώα. Άλλωστε, μην ξεχνάμε ότι είμαστε άνθρωποι. Πέφτουμε πολύ εύκολα σε λάθη. Αυτά εδώ τα λάθη όμως, μόνο ο Θεός μπορεί να μας τα βοηθήσει να τα διώξουμε από πάνω μας. Ξέρετε, πριν χρόνια είχα κάνει ένα τάμα. Είχε απειληθεί η ζωή μου. Και οι Άγιοι Άγγελοι με είχαν προειδοποιήσει, πρόσεξε το τάμα που θα κάνεις. Λέω, και εγώ δεν έχω να κάνω τίποτα τάμα. Μου έλεγαν επί 10-15 μέρες, πρόσεχε το τάμα που θα κάνεις. Όταν απειλήθηκε η ζωή μου, είχα κάνει τάμα 3-6,5. Να λέω προσευχές και 7-9 στην εκκλησία. Αυτά ήταν 2 διαφορετικά τάματα. Είχα κάνει πρώτα το τάμα του 7-9 της εκκλησίας. Αλλά μετά το είχα κάνει μετά 3-6,5, γιατί μ' αρέσει αυτή η ώρα, γιατί μιλάς μόνος σου με το Θεό. Συγγνώμη. Δεν σε ενοχλεί κανένας. Και μετά θυσιάζεις τον ύπνο σου για το Θεό. Υπάρχει καλύτερο πράγμα? Όχι. Αλλά το κακό είναι ότι από την ημέρα που αρρώστησα με αυτή την ηχμορίτιδα και την μπροχοπνευμονία και τη φαρυγγίτιδα, πραγματικά δεν μπορώ να σταθεροποιήσω το τάμα μου. Πότε 3-4 μέρες μπορεί να είμαι 3-6,5, άλλες φορές κοιμάμαι, άλλες φορές δεν μπορώ να είμαι
το πρωί, στα ξημερώματα, έρχομαι το πρωί κατά τις 10-11 η ώρα. Παρόλα αυτά εδώ πέρα όμως προσπαθώ, δεν το αφήνω. Παρακαλάω το Θεό να με ξαναεπαναφέρει σε δύναμη για να μπορέσω να ξαναεπανέλθω 3, 6,5, 7, 9. Έχω επαναπαυθεί και το έχω αφήσει έτσι. Αλλά το παλεύω. Και πάντοτε ζητάω να με συγχωρέσει ο Θεός και πάντοτε με συγχωράει. Πάντοτε μας συγχωράει. Ξέρει ότι είμαστε αδύναμοι σαν σάρκα. Όπως το είπε και ο Θεός στους μαθητές του, το πνεύμα λέει πρόθυμο, αλλά η σάρκα αδύναμη. Και αυτό εδώ πέρα παθαίνω κι εγώ τώρα. Τι θέλω να σας καταλήξω, ότι πάντοτε μας συγχωράει και πάντοτε μας βοηθάει να μπορέσουμε να ανταπεξέλθουμε. Πάντοτε. Γιατί χωρίς το Θεό, κακά τα ψέματα, δεν θα μπορούσες καν να αναπνεύσεις. Και μην νομίζετε ότι δεν υπάρχει κόλαση. Πιστέψτε με. Τώρα τελευταία, δεν ξέρω το γιατί, δίνω πάρα πολλές μάχες κάτω. Όταν λέω πάω κάτω σε αστρικά ταξίδια, πραγματικά πάω κάτω σε αστρικά ταξίδια. Πραγματικά τις προάλλες έπαιξα ξύλο. Όταν λέω ξύλο, ξύλο έπαιξα. Και με χτυπούσανε και χτυπούσα. Καλά πόνεσα, αλλά όχι ότι τους άφησα να κάνουν αυτοί ό,τι ήθελανε. Με τη βοήθεια του Θεού μπόρεσα και πήρα περισσότερη δύναμη και τους αρχίνησα. Είχα πάει τότε να ελευθερώσω την ψυχή του αδερφού μου. Δεν τα κατάφερα. Γιατί είμαι γήινη. Ο μόνος που μπορεί να τα καταφέρει με προσευχές είναι ο Θεός και η Παναγία. Και εκεί παρακαλάω. Γι' αυτό σας λέω, δεν επεξεγέλασε τα πράγματα. Και δεν λέω παραμύθια, υπάρχουν και η κόλαση και ο παράδεισος. Πιστέψτε με, έχω πάει και πολλές φορές στον παράδεισο, έχω πάει και πολλές φορές κάτω. Για διάφορες ψυχές. Πραγματικά πρέπει να προσέξετε αυτές τις μέρες. Γενικά, από εδώ και στο εξής, έρχονται πολύ γρήγορα γεγονότα. Θα μας εμπλέξει ο Πρωθυπουργός μας. Ήδη θα μας πουλήσει για να γλιτώσει αυτός εδώ πέρα τις διαφθορές που έχει κάνει. Και δεν το λέω εγώ, το λένε οι άγγελοι. Ήδη θα δώσει πολλά νησιά. Αυτό σας το ξαναείπα πριν χρόνια. Μπέστε μέσα στο YouTube να δείτε. Σας το ξαναλέω και τώρα. Θα χαθούν νησιά από μας. Και προσέξτε, όταν λέω θα χτυπηθεί η Ελλάδα, θα χτυπηθεί μέσα από την καρδιά της η Ελλάδα. Όλοι όσοι είναι δηλαδή οι ξένοι, Τουρκοί θέλεις, τσιγαντιστές θέλεις, οτιδήποτε θέλεις, υπάρχουν εδώ μέσα στην Ελλάδα. Τους έχουν βάλει, αφήνουν ελεύθερα, τους έχουν βάλει. Τα σύνορα ελεύθερα, μπέστε σκύλια λέστε. Όλα είναι μέσα στο πρόγραμμα να αφανίσουν την Ελλάδα. Γιατί η Ελλάδα είναι ο χριστιανισμός και όχι το Ισραήλ που νομίζετε. Όχι. Ο εκλεκτός λαός είναι οι Έλληνες και όχι οι Ιουδαίοι. Όχι. Και οι 12 φυλές του Ισραήλ, το ξαναλέω, είναι όπως είναι εδώ πέρα που έχουμε ένα σωρό φυλές εδώ μέσα στην Ελλάδα. Δεν είμαστε μόνο Έλληνες, είναι Τουρκοί, είναι ένα σωρό φυλές είμαστε και έχουμε παραπάνω από 12 φυλές. Έτσι ήταν και το Ισραήλ. Αυτό εννοεί στις 12 φυλές. Και ξαναλέω, δεν είναι ο εκλεκτός λαός, τον προδώσανε και τον προδίδουνε συνέχεια. Άλλωστε ετοιμάζονται τώρα να κάνουν καινούριο ναό και να φέρουν τον δαίμονα. Ήδη έχει έρθει αυτός, τέλος πάντων. Εδώ και χρόνια έχει έρθει. Ήμουνα τότε σε ηλικία 52 χρονών, πριν 13 χρόνια. Τότε είχα δει ότι είχε ανοίξει η γη και βγαίνανε όλοι οι δαίμονες επάνω. Και λέω και εγώ, πού πάνε όλοι αυτοί, να πού πάνε.
Και όπως μου είπε και ένας βλαμμένος δαίμονας, μου λέει, άκου να σου πω, μου λέει, εσένα ναι. Εμείς εδώ ήρθαμε να πάρουμε πολλές ψυχές. Δεν είναι έτσι πως τις νομίζεις. Δεν μπόρεσα να του μιλήσω γιατί μου είχε δέσει το στόμα ο βλαμμένος. Και του είπα, τι κάνεις βλαμμένα, και μου λέει, βλαμμένη είσαι εσύ. Τέλος πάντων. Έχουνε δυνάμεις. Μην νομίζω ότι δεν έχουνε δυνάμεις. Και θα σας φέρω ένα παράδειγμα. Διάβαζα προσευχές πριν χρόνια και εκεί που διάβαζα προσευχές ξαφνικά σκέφτηκα, γιατί να μην πάω να αυτοκτονήσω. Και λέω, περίμενε, εγώ δεν αυτοκτονώ. Εγώ αγαπάω τη ζωή μου και παρακαλάω το Θεό να πάω μέχρι τα 100. Και μετά λέω, δες εδώ, μπαίνουνε και γυρνάνε το μυαλό των ανθρώπων. Και πάνω στην προσευχή που πάει να πει ότι λίγο να ξεφύγουμε, είμαστε χαμένοι. Γι' αυτό πρέπει να κρατηθείτε πολύ πολύ γερά από την ποδιά της Παναγίας, από το φουστάνι της, και να μην την αφήσετε με τίποτε. Και μην φοβάστε για αυτά γεγονότα που θα έρθουν. Πίστεψέ με, δεν μπορεί κανένας μα κανένας να σας κάνει τίποτε. Η ίδια η κόλαση να ανέβει επάνω, αν ο Θεός δεν δώσει εντολή, δεν μπορεί να σας πειράξει κανένας. Και μετά αν ζητήσετε εσείς βοήθεια από το Θεό, ποιος θα σας πειράξει? Κανένας δεν μπορεί, σας το ξαναείπα. Αν εμπιστευτείτε το Θεό, ούτε η ίδια η κόλαση δεν μπορεί να σας πειράξει. Να έχετε πάντοτε εμπιστοσύνη πολύ στο Θεό και στην Παναγία. Έρχονται πολύ δύσκολες μέρες, έχουμε τον πόλεμο, έχουμε τις αρρώστιες, έχουμε τους θανάτους και εδώ δεν σταματάνε. Και κάτι ακόμα που πρέπει να προσέξετε και μην αφήνετε, όσοι με ακούτε παγκοσμίως, θα πάνε να ερημώσουν τον πλανήτη. Μην αφήνετε να γίνει αυτό, γιατί θέλει σκοτάδι οι δαίμονες για να μπορούν να κυριαρχήσουν, δεν μπορούν στο φως. Και όχι μόνο αυτό, θα προσπαθήσουν να έχουν αποπνικτική ατμόσφαιρα, γιατί κόβοντας τα δέντρα, γιατί όταν λέω έρημος θα είναι σαν Σαχάρα, δεν θα υπάρχει ούτε ένα δέντρο. Μεγάλη προσοχή, δώστε πολύ μεγάλη έμφαση σε αυτό εδώ πέρα που σας λέω. Δεν επεξεγέλασε και δεν λέω λόγια του αέρα εγώ ποτέ μου. Εγώ κόβω το κεφάλι μου για το Θεό μου και για την Παναγία μου και δίνω τη ζωή μου. Δεν τη λογαριάζω εγώ τη ζωή μου για το Θεό μου και για την Παναγία μου. Προσέξτε πολύ καλά. Δεν είναι έτσι όπως τα νομίζετε εσείς. Έχουμε πολύ πόλεμα από κάτω. Και όταν λέω έχει βγει η κόλαση όλοι επάνω, έχει έρθει όλοι για να πάρουν πράγματα περισσότερα από ό,τι νομίζετε. Και εννοώ πολλές ψυχές. Και τώρα θα αρχινήσουν. Το φαγητό για το σφράγισμα. Το νερό για το σφράγισμα. Εμπιστευτείτε το Θεό και την Παναγία. Είναι οι μόνοι που μπορούν να σας βοηθήσουν. Ευχαριστώ πολύ που με ακούσατε.